Τώρα για δράση. Το κακό θα περάσει. Για την προστασία του κόσμου από την καταστροφή. Για να κυριαρχήσουμε σε ολόκληρη τη γη. Για να εξαφανίσουμε την αγάπη και την αλήθεια. Για να φωνάζουν όλοι οι άνθρωποι βοήθεια. Η Τζέσι Και ο Τζέιμς. Η ομάδα πύραυλος γρήγορης αναστραπή. Παραδοθείτε ή κάντε μια προσευχή. Αν σας βαστάει. Η ομάδα πύραυλος. Ήρθαμε να πάρουμε το Πίκατσου. Για να Πίκατσου Πίκατσου ηλεκτροδεξία. Δεν θα μας νικήσει τόσο εύκολα. Πάλι τα ίδια. Δεν πήρε ακόμα το μάθημά της Πίκατσου. Χρειάζεται επαναλήψεις νομίζω. Ώρα για δράση. Εγώ θα περάσει. Προστασία του κόσμου από την καταστροφή. Για να κυριαρχήσουμε όλη τη γη. Εξαφανίσουμε την αγάπη και την Για να αλήθεια. φωνάζουν όλοι οι άνθρωποι βοήθεια. Τζέσι. Και ο Τζέιμς. Η ομάδα πύραυλος γρήγορης αναστραπή. Ετοιμαστείτε ή κάντε μία προσευχή. Σας βαστάει.
για δράση. Το κακό θα περάσει. Για την προστασία του κόσμου από την καταστροφή. Όχι πάλι. Για να κυριαρχήσουμε Παιδιά. σε... Ώρα για δράση. Το κακό θα περάσει. Για την προστασία του κόσμου από την καταστροφή. Για να φωνάζουν όλοι οι άνθρωποι.